Και τώρα έχει σειρά η κυρία Φραγκιαδάκη Μαρία, που θα μας μιλήσει με θέμα ποίηση Νικηφόρου Βρετάκου 1945-1955, μια ποιητική μελέτη φωτός μέσα σε μια σκοτεινή δεκαετία. Η κυρία Φραγκιαδάκη είναι φιλόλογος και πρόεδρος των φιλολόγων του Ηρακλείου Κρήτης. Να εκφράσω πρώτα απ' όλα τη χαρά μου που βρίσκομαι σε αυτό το ενδιαφέρον συνέδριο, σε αυτή την όμορφη πόλη, ανάμεσα σε εσάς. Να ευχαριστήσω τους οργανωτές και κυρίως τον Γιάννη το Μότσιο, που μου έδωσε επιπλέον την ευκαιρία να ασχοληθώ με μία ενδιαφέρουσα εποχή, αλλά και με ένα αγαπημένο από τα παλιά, αλλά ξεχασμένο, ομολογώ, για αρκετό καιρό ποιητή. Χρειάστηκε, λοιπόν, να ξαναδιαβάσω πιο ουσιαστικά τώρα το έργο του, να διαβάσω πιο εμπεριστατωμένα για την πορεία της ζωής του, να διαβάσω όσα μπόρεσα από αυτά που έχουν γράψει για εκείνον. Τον είδα σε φωτογραφίες, τον είδα να γράφει, τον άκουσα να απαγγέλει, διάβασα εξομολογήσεις του, ήθελα να τον δω στο χώρο του. Προσπάθησα να μεταφερθώ σε εκείνη την εποχή, αυτή που έζησε και αυτή που πέρασε και στην ποίησή του. Και όσο διάβαζα τα ποίηματά του, τόσο βεβαιωνόμουν πως μια φιλολογική απλή προσέγγιση θα ήταν ανεπαρκής. Σαν να επέμενε ο ίδιος ο λόγος του, να τον δω οπωσδήποτε στη χωροχρονική του διάσταση. Και αν είναι δυνατόν, με μια, ας το πω έτσι, μια ανάγνωση με ενσυναίσθηση. Γιατί αυτή η ποίηση είναι στενά δεμένη με αυτή την εποχή. Νικηφόρος Βρετάκος, λοιπόν. Τον είπαν ποιητή της αγάπης, και όχι άδικα. Και τον κατέταξαν στους μεγάλους ποιητές της εποχής του. Το έδωσαν και διακρίσεις. Έγινε και ακαδημαϊκός. Δεν ξέρω, θέλω να τον πω ποιητή παλμογράφο της εποχής του, αν και δεν λένε οι ταμπέλες πολλά πράγματα. Ανήκει στους νεωτερικούς ποιητές του Μεσοπολέμου, με μια σπουδαία λογοτεχνική παραγωγή που ξεκινά από το 29 και φτάνει σχεδόν ως το έτος του θανάτου του, το 1991. Κομματιάζοντας, λοιπόν, μια συνεχή ποιητική πορεία, παραλείπω βιογραφικά λόγω οικονομίας χρόνου και όλα αυτά, θα μιλήσω αρκετά επιγραμματικά για τις 8 ποιητικές συλλογές της δεκαετίας που μας ενδιαφέρει. 33 ημέρες, θα τις δείτε και στη διαφάνεια. Παραμυθένια Πολιτεία, το βιβλίο της Μαργαρίτας, ο Ταΐγιωτος κλπ. Παράλληλα, την ίδια εποχή γράφει και ένα σπουδαίο, με μαρτυρίες δηλαδή, του ίδιου του ποιητή, ένα πεζό, το Αγρίμι και η Καταιγίδα, που είναι ένα χρονικό και αυτοψυχογραφία μαζί, ένα χρονικό 41-43. Αρκετά διαφωτιστικές και για την ποιησή του, η εξομολόγηση στον αναγνώστη, ένα μικρό βιβλιαράκι και το ενώπιο σενοπείο. Η ποιητική δημιουργία αυτή, συνολικά εννοώ, του Βρετάκου, διαιρείται σε 4 περίοδους. Η πρώτη περίοδος από το 29 ως το 38, η δεύτερη από το 39 ως το 50, η τρίτη από το 61 ως το 74 και η τέταρτη τελευταία από το 75 ως το 1990. Η δεύτερη περίοδος είναι αυτή που καλύπτει σχεδόν τη δεκαετία που μας ενδιαφέρει. Είναι μια σημαδιακή εποχή για τον ποιητή. Σύμφωνα με τον Βαγγέλη Αθανασόπουλο, από το 39 ως το 49, ο ποιητής περνάει μεγάλη κρίση ταυτότητας. Αγωνίζεται να ανακαλύψει το ηθικό, όχι τόσο το ποιητικό, αλλά το ηθικό και υπαρξιακό του πρόσωπο. Τελικά διαμορφώνεται και έκτοτε γνωρίζει, ουσιαστικά χωρίς μεγάλη σημαντική μεταστροφή από εκεί και μετά. Η δεκαετία αυτή
που υπήρξε πολύ σκοτεινή για την Ελλάδα, την Ευρώπη και τον κόσμο, μα υπήρξε και για τον ποιητή προσωπικά σκοτεινή. Ο πόλεμος και η στρατιωτική εμπειρία του στο αλβανικό μέτωπο, αλλά και τα άλλα τραγικά μεταπολεμικά γεγονότα, η κατοχή, η αντίσταση, ο εμφύλιος, οι διώξεις της αριστεράς, τον στιγματίζουν και τον θέτουν μπροστά στο τεράστιο ηθικό ζήτημα της ευθύνης του σύγχρονου ανθρώπου και του ποιητή, φυσικά, μπροστά στους ποικίλους και επίβουλους μηχανισμούς καταστροφής και κοινωνικής αδικίας. Η ποίησή του αυτής της περιόδου συνδέεται άμεσα και σχεδόν αποκλειστικά με τον αγώνα των Ελλήνων, γράφει στην εξομολόγησή του. «Επέζησα έχοντας κερδίσει μια σπουδαία εμπειρία. Γύρισα με ένα απέραντο θαυμασμό για τον ελληνικό λαό, τον ακέφαλο, τον οργανωμένο από τα ίδια του τα αισθήματα, από την ίδια του τη φύση, μέσα στην αγραμματοσύνη και τη στέρησή του. Γυρίζοντας, αποφάσισα ότι θα πήγαινα μαζί του». Στα Θολά ποτάμια, μια ποιητική έκδοση του 50, αποτυπώνονται ποιητικά οι απίστευτες φρικαλαιότητες του πολέμου, μα και τα μεγαλειώδη γεγονότα της εποχής. Στις δύσκολες και μεγάλες ώρες της κατοχής, συνεχίζει την εξομολόγησή του, είδα το μεγαλείο της αντίστασης και ένιωθα στεναχώρια, βέβαιος πως ποίηματα αντάξια με αυτό του το μεγαλείο δεν θα μπορούσα να γράψω. Αυτή η αυταπάρνηση, αυτό το εκτυφλωτικό φως, ξέσπασε η καταπιεσμένη περηφάνεια του λαού και έριξε το σύνορο που χωρίζει τη ζωή από το θάνατο. Στην ποιητική συλλογή του 33 ημέρες, σε ύφος βιβλικό, αποτελεί θρήνο και ύμνο για τους αριστερούς φοιτητές που μάχονται με αυτοθυσία. Γράφει, «Ανέβηκαν στο φως από βάθος πολύ και ζητούσαν μια διέξοδο μέσα στο μέλλον». Περιγράφει τη φοβερή καταιγίδα που βρήκε τη χώρα. Γράφει, «Βασίλεψε ο ήλιος στις 3 του Δεκέμβρη. Ο λαός στους δρόμους, γενναίος και ωραίος και δίκαιος, σαν το Χριστό. Και προχωρούσε ο λαός κατά πάνω τους και ανέβαινε μοιάζοντας όπως ένας ήλιος που ανέτελε». Κι αλλού, «Ένας θείος πινθύρας στις Ελλάδας τις φλέβες και όλα σαν να τρέχαν φως και τα πουλιά λάμπανε και τα σύννεφα. Ανεβήκαν στο φως, είχανε μέσα τους άλογα και φουσάτα. Φορούσαν ζακέτες αλαφρωμένες από τον ήλιο. Ήταν ο ήλιος της λευτεριάς. Και απέναντί τους, η μισθοφόρη της νύχτας με τα μαστίγια και κύλαγε το σκοτάδι. Βροχή από βροντές και κεραυνούς φώτιζε τα σύννεφα που κρεμόντουσαν». Στην παραμυθένια πολιτεία θα υμνήσει με ελεγεία το μικρό αγωνιστή, το παιδί με τη φυσαρμόνικα και άλλα. «Θα μαζέψω τα πεσμένα φύλλα του ήλιου, να πλάσω τις αχτίδες του σε φύλλα για να γράψω τον ουρανό και το τραγούδι σου, Ελληνόπουλο». Ο ήλιος γινόταν λυπημένος, σφιγγόταν η καρδιά. «Πήγα στον πόλεμο. Πότε θα πέσουνε, ήλια μου, από τα μαλλιά μας οι πάγοι? Πότε θα κάνουμε πανιά να βγεις να σ' ανταμώσουμε? Σκοτίνιας ο αιώνας, φυσά ένας αέρας κακός». Ενώ στην Αθήνα, στο ποίημα Αθήνα του 44, μιλάει για τη φωταγωγημένη από τα σειρματοπλέγματα του προσώπου της. «Λάμπει ο ήλιος της αρετής της και το ακτινοβόλημα της φωτιάς της κάνει τα σύννεφα να λάμπουν και τραγουδά μέσα στην παγκόσμια νύχτα». Το όραμα όμως που κατακερματίζεται μέσα σε αυτή τη φοβερή δίνη του καιρού, όπου ένας αθώος κόσμος κατακριμνίζεται, ο ποιητής απογοητεύεται, μια πληγωμένη αίσθηση εκφράζεται που και που, καταφεύγει έτσι στο παρελθόν, στα παιδικά χρόνια, στην πατρική γη, λέει πάλι στην εξομολόγησή του. «Η ειρήνη πήγε σε όλες τις χώρες της Ευρώπης,
αλλά στην Ελλάδα δεν ήρθε. Παρασκευάστηκε ψυχρό ο εμφύλιος πόλεμος που είχε στόχο του την καρδιά του έθνους. Αντικυκλώνα σωστός. Βέλη που καρφώνονταν πάνω μου έφερνε ο αέρας από παντού. Ένιωθα πάλι μετέωρος και ξαναγύρισα στον Ταΐγετο. Αυτή την περίοδο θα γράψει το βιβλίο της Μαργαρίτας, εκδίδεται το 48, και τον Ταΐγετο και η Σιωπή το 49. Ο Ταΐγετος και η Πλούμητσα είναι ο παράδεισός του, χώρος αγνότητας, ομορφιάς και καθαρότητας. Αποτελεί και χώρο αποκάλυψης της τέχνης. Η φύση της πατρικής γης τον γεμίζει αισιοδοξία. Ο Ταΐγετος μετατρέπεται συμβολικά σε οδηγητή του ποιητή. Το κλίμα της πατρίδας του γίνεται και κλίμα της ποιησής του. Πολλαπλά τα αποτυπώματα της φύσης με αισθησιακές εικόνες, μια φύση που σωματοποιείται αλλά και ενσαρκώνεται στον άνθρωπο και στη συμπεριφορά του ως σιωπή, μοναξιά, αλλά και αγρύπνια και περηφάνεια και ερωτική ένωση. Σε αυτή τη συλλογή, όπως και στο βιβλίο της Μαργαρίτας, διατυπώνει ο ποιητής την πίστη του στις ιδέες της αγάπης, της αγνότητας, του φωτός. «Έτσι μου στάθηκε ο Ταΐγετος», λέει, «σαν τον κόρφο της μητέρας μου, για να ανεβώ το μοναδικό μου όνειρο, τον ήλιο, όσο να γεννηθούνε τα δύο παιδιά του Θεού μέσα μου, η ποίηση και η αγάπη». Στο βιβλίο της Μαργαρίτας, η Μαργαρίτα, γυναικείο σύμβολο αθωότητας και ερωτισμού, εκπέμπει ομορφιά και αγάπη για όλο τον κόσμο. Γίνεται φως και τριγυρνά το σύμπαν. Διαβάζω πάλι από την εξομολόγησή του. «Ήταν ένας ερωτικός πίδακας που τον αναγνώρισα σαν ανάγκη και τον άφησα να εκφραστεί ελεύθερα. Μια κατάφαση ζωής, υπογραμμισμένη από την παρουσία ενός θηλυκού οράματος». Σταχυολογώ από το ποίημα. «Είναι ένας άνεμος η Μαργαρίτα που φέγγει. Έγινε αγάπη, βροχή, αστέρι, ήλιος. Πλέει σαν σε ουρανού θαλάσσιο φως. Τα χέρια της σαν σταυρωμένο φως, μια απέραντη αργυρή φωτιά. Τα μαλλιά της φωτοστέφανο. Στα μάτια της ο ποιητής βρήκε τον πόλεμο τελειωμένο. Την αιωνιότητα του ήλιου ανανεωμένη». Το 1952 δημοσιεύει την έξοδο με το άλογο. Λέει πάλι στην εξομολόγησή του, πολύ σύντομα, μόνο αυτό, «έκαμα την έξοδό μου από αυτό το σκοτάδι, αποσπώντας ένα άλογο από μέσα μου». Η έξοδος με το άλογο είναι μια σύνθεση θριαμβική. «Τέλειωσε η νύχτα, ξημέρωσε, πηδούν μικρές φωτιές μέσα στο σπίτι, έξω το φως, κυκλωμένη από χαρά, με το άλογο της η χαρά ήρθε να σε πάρει. Τα δάκρυα τα πήρε το φως και γίναν κάτασπρα ανθάκια λεμονιάς. Άνεμε της χαράς», φωνάζει, ενώ προστάζει, «δώστε τα χέρια, τις καρδιές, πλησιάστε, κλάφτε από αγάπη». Ένα ολόφωτο σάλπισμα για έξοδο προς τη χαρά και την αγάπη και την ευτυχία. Μα το 1954 θα γράψει το ποίημα σε μορφή επιστολής στο Ρόμπερτ Οπενχάιμερ. Λέει πάλι στην εξομολόγησή του. «Έχασα κάμποσα κιλά στο διάστημα αυτού του διαλόγου, που άσχετα με το τι βγήκε στο ποίημα, μέσα μου ήταν σπαραχτικός. Γράφοντας, είχα μπροστά μου τη φωτογραφία του στους Times της Νέας Υόρκης. Νόμιζα πως τόσο λυπημένο πρόσωπο δεν είχα ξαναδεί». Το θέμα βγήκε από παιδική πληγή. Διαβάζω. «Πώς σας διέφυγε ένα σύνολο από μικρά και μεγάλα θαύματα, κύριε Ρόμπερτ, ο άνθρωπος. Το φως περιμένει το χέρι μας, το σκότος το λάθος μας». Αγαπητοί φίλοι και φίλες, ο Νικηφόρος Βρετάκος, ένα παιδί της Υπαίθρου, απομονωμένο στη μοναξιά της γενέθλιας γης, το 1945 είναι 33 χρονών
και είναι ήδη ποιητής. Είναι γεννημένος ποιητής που έχει θητεύσει στο βιβλίο της φύσης. Στο γέροντα ήγετο, το βουνό του, είναι οι πηγές της ποιησής του, ο βαθύτερος εαυτός του και τα σταθερά ριζιμιά υλικά των ποιημάτων του. Βουνά, πέτρα, άνεμος, βροχή, σύννεφα, άλογα, ήλιος και φως. Τη δεκαετία του 40 αποκρισταλώνεται το ποιητικό και ηθικό του πρόσωπο. Αποστολική τη θέλει την ποιησή του. Και το ρόλο του για τον εαυτό του, εκείνο του κοινωνικού αναμορφωτή. Τη βιωμένη εμπειρία του πολέμου και της αντίστασης θα την κάνει ποιητικό θρήνο και ένο για την πατρίδα, για τους χαμένους συντρόφους, τους μικρούς αγωνιστές. Θα γράψει ποιητικές συνθέσεις πολύστιχες, συνθέσεις επιστολικού χαρακτήρα, ολιγόστιχα ποίηματα, άλλοτε με σπαραχτικές επικλήσεις και άλλοτε με επιφωνήματα χαράς και ενθουσιασμού, με ένα ύφος μεγαλόπρεπο και δραματικό. Με μια δραματικότητα που πετυχαίνει με λέξεις σύμβολα, με επαναλήψεις κέρυες, δομικές αντιθέσεις, υπενθυμίζω μόνο Έλληνες Γερμανοί, Έλληνες Άγγλοι, δικαιοσύνη, αδικία, φως, σκοτάδι, μα προπαντός με εκπληκτική εικονοποιία που προσωποποιεί τις ιδέες και τις συνδέει τον άειλο και υλικό κόσμο και όχι μόνο τις ιδέες, ειδικά με άξονα το φως, τον ήλιο. Εικόνες με ένταση και δύναμη εκφραστική έχουν κάτι το βιβλικό, το εφιαλτικό, το μεγαλειώδες, αν και ο γενικός χαρακτηρισμός του ως ποιητής, είναι μάλλον λυρικός ποιητής. Ένα παράμιλο λυρισμό παρηγορητικό, που του επιτρέπει να αγωνιά και να το λέει, να στοχάζεται, να προτρέπει, να καταγγέλει, σαν ένα αγόρι που γελά και κλαίει, τρυφερός και ρεαλιστής και απεγνωσμένος, που μετουσιώνει την Οδύνη σε τέχνη, άρα Αθανασία. Η ποίηση του Βρετάκου, ένα χρονικό αγώνων και πόθων, απώλειας, διάψευσης, μα και ελπίδας, ενώ κυρίως είναι πρωτοπρόσωπη βιωματική ποίηση, ελάχιστα σταματά στο ιδιωτικό μέρος της ζωής. Εκμεταλλεύεται το προσωπικό για να στοχεύσει στο πανανθρώπινο. Και ενώ ακόμα είναι ορθάνυχτες οι πληγές και το παρόν συνδιαλέγεται με το τραυματικό παρελθόν, πίσω από τους στίχους του συχνά φέγγει. Και ενώ ουρλιάζει μέσα στην απόγνωση, θεάται τη ζωή και τον άνθρωπο μέσα στο θάμβος. Εμμονή του το φως, ο ήλιος της ελευθερίας, της ειρήνης, της αγάπης, ο ήλιος που βγαίνει για όλους. Μια ποίηση αντιγραμμένη από τη ζωή, ποίηση μνήμη, σε τόνο μαχητικό, που δηλώνει πίστη στις λαϊκές δυνάμεις, επιβεβαιώνει τους ακατάλητους δεσμούς με το ηρωικό παρελθόν, επανασυνδέει τον αγώνα με τον αγώνα του 21, αλλά διευρύνεται και σε υπερεθνικούς ορίζοντες. Σε ένα απελευθερωτικό, επαναστατικό ουμανισμό πανανθρώπινο. Οι οδυνηρές μεταπολεμικές εξελίξεις δεν θα καταστρέψουν αυτό τον ορίζοντα αυτών των προσδοκιών. Τα ίδια ιδεολογικά κριτήρια της αγωνιστικής εγρήγορσης θερμαίνουν την ποίηση και της περιόδου της επόμενης. Με αυτή λοιπόν την ποιητική θητεία του στο φως γίνεται ο Νικηφόρος Βρετάκος, Νικηφόρος της χαράς και της ελπίδας, που της αλπίζει καβάλα στο άλογο, άλλοτε σαν Αηγιώργης και άλλοτε σαν φωτεινός πήγασος, που τα γέμια του τεινάζονται στον ήλιο με ένα αγέρα πάμφωτο για ένα κόσμο όλο φως και αγάπη. Και θα κλείσω με τα λόγια του από το ποίημά του «Γράμμα στον άνθρωπο της πατρίδας μου», κάποιους στίχους. Όσο κι αν ένας όμορφος ήλιος βασίλεψε, σου γράφω. Και σου στέλνω το παιδικό μου αλάβωτο χαμόγελο σαν ένα φεγγάρι μέσα σε μια στέρνα. Πες τους από μένα, πες τους από τα δάκρυά μου, ότι επιμένω ακόμα πως ο κόσμος είναι όμορφος. Πες τους
πως είμαι ένας ελεύθερος άνεμος που γυρνά μέσα στο μέλλον, πως σε κάθε δέντρο έχω δεμένο και από ένα χρυσοσέλωτο άλογο. Πες τους πως εγώ και ο ήλιος είμαστε πάντοτε σε πορεία.